Δείτε σε λίγο. Η Χριστίνα Παπά ξεσπά στα δημοσιεύματα ότι θέλουν εμπλεκόμενοι στο κύκλωμα κοκαίνης. Αποκλειστική συνέντευξη. Εξώδικα και κυνηγά όλη την πρωτοσχέδια το πράγμα. Εξώδικα. Αγωγές και λέω εξώδικα. Αγωγές. Θα κινηθώ με αγωγές αυτό. Δείτε σε λίγο. Η Άλκη στη Μαρακουδάκη, στην οικογένεια του έξυπνου. Η επιτυχημένη πορεία της στον χώρο της τηλεόρασης και οι επαγγελματικές επιλογές της που την εκτόξευσαν. Να το πάρω! Ράσελ, να το πάρω! Να το πάρω! Αρκετά αιχμηρό. Το θες εσύ? Πολύ ειλικρινής όπως πάντα. Μ' αρέσει που μόλις πήγα να το πάρω και εσύ πίσω. Αλλά έχει περίεργη να δει και τα ψώνια. Να το πάρω. Πραγματικά και. Να το πάρω εγώ. Να το πάρω. Να το πάρω, Να το πάρω. Αν ξεκινήσουμε Όχι. νομίζω. Θα το πάρω, το πάρω. Δικό μου είναι. Όχι, δικό σου είναι. Καλά, αγόρι μου. Αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή νομίζω ότι διαπιστώνουμε κάθε φορά ότι και πιο καλά. Αλλά έχει περιέργεια να δει να δει και εδώ. Έλα, φτάνει τώρα, Mm-hmm.